Πριν από περίπου 100 χρόνια, ξέσπασαν πολλαπλές πυρκαγιές σε αίθουσες ελέγχου ηλεκτρικής ενέργειας και τηλεγράφων σε διάφορα μέρη του κόσμου. Οι φωτιές ξεκίνησαν από τον εξοπλισμό στις αίθουσες ελέγχου και επεκτάθηκαν στα κτίρια προκαλώντας μεγάλες ζημιές. Αυτά τα περιστατικά οφείλονταν στα μαγνητικά πεδία που δημιουργήθηκαν στη Γη από μία από τις μεγαλύτερες ηλιακές καταιγίδες που έπληξαν τον πλανήτη. Οι επιπτώσεις αφορούσαν παρεμβολές σε ραδιοεπικοινωνίες, τηλεγράφους και τηλεφωνικά συστήματα που χρησιμοποιούνταν το 1921, σύμφωνα με τον επιστήμονα Jeffrey Love. Ο Dr. Love πιστεύει ότι μια ηλιακή υπερκαταιγίδα θα μπορούσε να προκαλέσει μεγαλύτερα προβλήματα σήμερα. Οι επιστήμονες ξέρουν εδώ και χρόνια πώς προκύπτουν οι ηλιακές καταιγίδες και πώς προκαλούν διαταραχές στο ηλεκτρικό δίκτυο και στα δίκτυα επικοινωνιών. Αλλά ο πιθανός αντίκτυπος αυτού του φαινομένου σήμερα δεν είναι πλήρως κατανοητός και οι απόψεις των ειδικών διαφέρουν. Οι ηλιακές καταιγίδες προκαλούνται όταν ο ήλιος εκπέμπει ένα κύμα ηλεκτρικά αγώγιμου πλάσματος σε αυτό που ονομάζεται coronal mass ejection. Όταν τα coronal mass ejections κατευθύνονται προς τη Γη, ταξιδεύουν με πολύ υψηλές ταχύτητες και φτάνουν στον πλανήτη μας σε λίγες μόνο ημέρες. Δεδομένου ότι το πλάσμα στα coronal mass ejections είναι ηλεκτρικά αγώγιμο, αλληλεπιδρά με το μαγνητικό πεδίο της Γης, φέρνοντας ρεύμα στην ιονόσφαιρα. Αυτό με τη σειρά του παράγει ένα μαγνητικό πεδίο και όλη η διαδικασία καταλήγει στη δημιουργία ηλεκτρικών πεδίων στην ηλεκτρικά αγώγιμη επιφάνεια της Γης, στέλνοντας ηλεκτρικά ρεύματα μέσω των διαφόρων τύπων πετρωμάτων στο φλοιό. Τελικά, το ρεύμα αυτό καταλήγει να επηρεάζει τα ηλεκτρικά δίκτυα και προκαλεί βραχικύκλωμα. Δεδομένου ότι τα δίκτυα σχετίζονται με τον έλεγχο των ρευμάτων και τη διαχείρισή τους και είναι σχεδιασμένα για εναλλασσόμενο ρεύμα, αυτή η ξαφνική ροή ρεύματος προκαλεί προβλήματα. Οι ειδικοί λένε ότι οι ηλιακές καταιγίδες μπορεί να είναι ιδιαίτερα καταστροφικές για τους μετασχηματιστές στο δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας, αφού μπορούν να τους υπερθερμάνουν και να διακόψουν τις λειτουργίες τους λόγω της ανεπιθύμητης ροής ρεύματος. Ωστόσο, ο επιστήμονας Mike Hapgood θεωρεί ότι το πρόβλημα θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί σχετικά άμεσα με τις σημερινές γνώσεις και τεχνολογίες. Αναφέροντας το παράδειγμα μιας ηλιακής καταιγίδας μέτριου επίπεδου που έπληξε τη Γη το 1989, ο Hapgood είπε ότι οι διακοπές ρεύματος που προκλήθηκαν σε περιοχή του Καναδά επιλύθηκαν σε περίπου 9 ώρες. Ανησυχίες όμως εκφράζονται και για τον αντίκτυπο μιας ηλιακής καταιγίδας στα συστήματα δορυφορικής πλοήγησης, τα οποία μπορεί να πάψουν να λειτουργούν σωστά σε όλα τα σημεία, αλλά και για τον αντίκτυπο στην παγκόσμια συνδεσιμότητα στο διαδίκτυο. Σύμφωνα με πρόσφατη μελέτη, η ανθεκτικότητα των υποθαλάσσιων καλωδίων διαδικτύου σε τέτοια διαστημικά φαινόμενα δεν έχει δοκιμαστεί ιδιαίτερα. Η έρευνα προβλέπει ότι οι γραμμές οπτικών ινών μεγάλων αποστάσεων και τα υποθαλάσσια καλώδια, που αποτελούν ζωτικό μέρος της παγκόσμιας υποδομής διαδικτύου, είναι ευάλωτα σε αυτό το φαινόμενο. Ωστόσο, δεν συμφωνούν όλοι οι ειδικοί ότι οι επιπτώσεις στο σύστημα του διαδικτύου θα μπορούσαν να είναι εξίσου καταστροφικές. Ο Dr. Hapgood υποστηρίζει ότι τα υποθαλάσσια καλώδια είναι από τη φύση τους λιγότερο αγώγιμα και η υψηλή τους αντίσταση θα τα καθιστούσε λιγότερο ευάλωτα σε ένα τέτοιο φαινόμενο. Μια άλλη άποψη είναι ότι ο αντίκτυπος εξαρτάται και από το πόσο δυνατή μπορεί να είναι μια ηλιακή καταιγίδα. Από ό,τι φαίνεται, οι ειδικοί δεν συμφωνούν ως προς τον αντίκτυπο μιας ηλιακής υπερκαταιγίδας στα ηλεκτρικά και τηλεπικοινωνιακά δίκτυα. Συμφωνούν όμως στο ότι δεν υπάρχουν ακόμη ολοκληρωμένα σχέδια προετοιμασίας για ένα τέτοιο διαστημικό καιρικό φαινόμενο, αν και η Αμερική έχει ξεκινήσει κάποιες προσπάθειες.